Kiss. Nice. Αυτή είναι η Μύκονος, ένας από τους πιο πολυτελείς καλοκαιρινούς προορισμούς στον κόσμο, όπου κάθε χρόνο την επισκέπτονται εκατοντάδες χιλιάδες ταξιδιώτες, ανάμεσά τους διεθνείς celebrities, επιχειρηματίες και κορυφαίοι αθλητές. Ένα νησί γνωστό για τα πολυτελή ξενοδοχεία, τα mega yachts, τα διάσημα beach clubs και φυσικά για την έντονη νυχτερινή ζωή και τους επισκέπτες που καταφθάνουν από κάθε γωνιά του πλανήτη. Και στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι και πάλι στην πανέμορφη Μυκονάρα, με στόχο να βρω μέσα σε 24 ώρες κάποια τουρίστια για να περάσω μια μέρα μαζί της. Φυσικά θα ακολουθήσουν δραστηριότητες που θα εξελιχθούν μπροστά μας, ούτως ώστε να βρούμε κάποια. Με μοναδικό κανόνα, να είναι ξένοι. Η αποστολή μου ξεκίνησε από τη Φάμπρικα, ένα από τα πιο πολυσύχναστα σημεία της Μυκόνου, από όπου περνούν καθημερινά χιλιάδες επισκέπτες πριν εξερευνήσουν το νησί. Και αφού προσπέρασα δεκάδες τουριστικά μαγαζιά με σουβενίρ και περπάτησα ανάμεσα στη μοναδική κυκλαδίτικη αρχιτεκτονική, με τα κατάλευκα σπίτια, τα πλακόστρωτα σοκάκια και τα χαρακτηριστικά μπλε παράθυρα, έφτασα στη μικρή Βενετία, όπου το ηλιοβασίλεμα είχε ήδη βάψει στον ουρανό και θεώρησα πως θα αποτελούσε πόλο έλξης για πολλές τουρίστες. Η ώρα είναι 9 και το τοπίο με εμπνέει πάρα πολύ να την πέσω σε γυναίκες. Ή και όχι. Τέλος πάντων, θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Cringe. Δεν θα σας κρύψω πως ένιωθα απίστευτα εκτός comfort zone. Πραγματικά δεν φαντάζεστε πόσο. Anyway, το σχέδιό μου ήταν το εξής. Θα προσποιούμουν ότι ο βιντεογράφος μου με φωτογράφιζε και μόλις έβλεπα κάποια τουρίστρια να βγάζει για εκείνη φωτογραφίες, θα έβρισκα την ευκαιρία για να της πιάσω κουβέντα. Τόσο απλό. Έτσι με το που βρήκα την ευκαιρία... Excuse me, can I ask you something? Where are you from? Brazil. Brazil? Yes. Nice. Your name? Talita. Talita? Yes. Nice name. My name is Christos. Nice to meet you. Nice to meet you. Are you here for holidays? Yes, holiday. Oh, nice. 1 week. Antes, 2 days. 2 days? Yes. You like it here? I like it. Nice. It's very Nice to nice. meet you. Yes, nice to meet you. Και πάνω που πήγα να φύγω και να την αφήσω στην ησυχία της... Can you give me your Instagram? Yes, Really? of course. Nice. Here. Πήραμε τουλάχιστον Instagram. You have a friends or not? No, not heavy. You are alone? Yes. You want to come with me? Okay. Really? Yeah. Okay, where you want to go now? Drinking here. Of course, maybe. exactly, Yes. exactly. Please, if you want to say hi in my subscribers, Okay. Come on, drinking. Let's go. Let's go. go with drinking. Okay. Oh my God. My friends, Brazil. Really? Yeah. Hi. How are you? I protect your friend, don't worry. I'm good guy. Okay, let's drink something. Let's drink, amiga. You live here? Oh no, in Mykonos. I just arrived and I'm here for a video. Okay. Vlog, yes. Okay. So, Where you live? I live in Fabrika, near here. 10 minutes of here. Okay. Yes, let's go. Let's go. Η αλήθεια είναι πως δεν περίμενα να βρούμε τόσο γρήγορα και σχετικά εύκολα μια τουρίστρια για να κυκλοφορήσουμε μαζί σήμερα. Εντάξει, λίγο το άγχος, λίγο ότι δεν είμαι ο τύπος που θα προσεγγίσει έτσι κοπέλες, ήμουν ήδη αρκετά άβολος. Μέχρι που τα πράγματα έγιναν ακόμα χειρότερα. For free. Δεν έχω cash. Στο χαρί. Only card. Δώσε. Give. Κάρτα έχω μόνο, αλήθεια. Δεν έχω. Δεν έχω μετρητά. Έλα εδώ. Πόσο για όλα? Δώσ' μου όσα θέλει. Δώστε όλα. Έτσι έβγαλα από το τσαντάκι ένα ξεχασμένο 20 ευρώ που μόλις τότε θυμήθηκα ότι είχα και... Όχι, Δεν έχω άλλα. Αγάπη μου. Δεν έχω. Θα σε ξαναβρω άλλη φορά, έλα. Όλα, Θα σε ξαναβρώ μετά, έλα, άστο. Δεν έχω, κάρτα έχω. Άντε, 1 ευρώ έχουν. Όχι, τα παιδιά μου είναι 30 μου. Εντάξει, άντε, φυλάκια. Τι κάνουμε, καλά? Hi, how are you? Fine. Please, my lady. Okay. Let's go. Το κύμα έσκαγε κυριολεκτικά στα πόδια μας. Ο φωτισμός ήταν χαμηλός, η μουσική δυνατή και η θέα ξεχαστή. Δεν νομίζω πως θα μπορούσα να βρω καλύτερο μέρος για ραντεβού. Here. I like. You give me one girl. Oh, for me? Yeah. Oh, thank you. You are so cute. How old are you? 23. 23. Oh, me 32. 32. Yes. Okay.
Nice. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ακούγομαι, πάντως δείτε τι γίνεται μέσα. Δείξε. You want to go inside? Yeah. Το μαγαζί μπαίνοντας ήταν γεμάτο κόσμο, με την πλειοψηφία να είναι γυναίκες. Τι καλύτερο για το κόνσεπτ μας. Ευτυχώς, στο βάθος υπήρχε μια ελεύθερη θέση στο μπαρ. Οπότε καθίσαμε εκεί και κάπου εκεί ρώτησα τη Θαλίτα. What do you want to drink? Aperol. Εγώ γενικά δεν συνηθίζω ούτε να πίνω ούτε να βγαίνω σε κλαμπ. Όταν όμως τυχεί, παραγγέλνω πάντα το πιο light ποτό και πίνω λιγάκι. Ένα Aperol και ένα gin tonic. Και επειδή από εδώ και πέρα θα με δείτε λίγο πιο εκδηλωτικό, να ξέρετε πως όλα γίνονται αποκλειστικά για τις ανάγκες του content. Μην αρχίσετε τα δικά σας. When you go back, I live in Lisbon. Portugal. Yeah. Really? Yeah. Before 1 week, I went to Lisbon. I like it so much. Like. You are very beautiful. Nice person. Πάρα πολύ ευχάριστη παρουσία και προς έκπληξή μου δεν είχε κανένα απολύτως θέμα με την κάμερα. Αντιθέτως, το απολάμβανε και το ζούσε μαζί μας. Λοιπόν, η Μύκονος δεν απογοητεύει. Δεν απογοητεύει. Πραγματικά, όπου κι αν κοιτούσες, έβλεπες σχεδόν μόνο γυναίκες. Κάτι που τουλάχιστον από τη δική μου εμπειρία είναι εξαιρετικά σπάνιο να συναντήσεις στην Αθήνα. Ή γενικά όπου αλλού έχω βγει τον τελευταίο καιρό. Πραγματικά ακραίο. No. My English is not so good. No. My English. No. Don't worry. Don't worry. I like it. Okay. It's sweet. It's sweet. Are you from Rio? No. I'm from Paraná, Curitiba. Okay. Ήπιαμε, μιλήσαμε, βγάλαμε τα stories μας και απολαύσαμε στο έπακρο το vibe της νυχτερινής ζωής της Μυκόνου. Εγώ δεν πίνω καν το μεταξύ και πήρα δεύτερο ποτό και ήδη ζαλίζω. Η φίλη μου πίνει μόνο ένα. Για το επόμενο μισάωρο η βραδιά εξελίχθηκε κάπως έτσι. Δυστυχώς όμως έπρεπε να φύγει. Οπότε μόλις έμεινα μόνος, πλησίασα τον μπάρμαν και του είπα: Βάλε μου 2 σπινάκια ό,τι θες. 3. Χωριά. Πάει. You. 1. Okay. Φάγαμε και το ακυρώμα. μες στο πρόγραμμα είναι κι αυτά. Οπότε Hello girls. Let's go. One shot. Cheers. Let's go. οριακά δέχτηκαν, η αλήθεια είναι, αλλά ήταν πραγματικά πολύ ευγενικές. I'm from Greece, Athens. Oh, yeah. So, have you heard of Newcastle? Newcastle. Yeah, in England. Oh, nice. I live in Manchester now. Are you here for holiday? Yeah, we only landed today. First day. Oh, nice. How old are you? Guess. 25. I turned 30 on the 20th of July. You are so beautiful. Oh, thank you. How old are you? I'm 32. I'm nearly 30. Oh. Η όμορφη κοπέλα είχε έντονη αγγλική προφορά και η μουσική ήταν τόσο δυνατή που πραγματικά έδινα μάχη για να την καταλάβω. Παρ' όλα αυτά, τα παλικάρια από τον μπαρ μας κέρασαν σπινάκια, οπότε θέλοντας και εμείς αποφάσισα να ξαναπροσπαθήσω. Mykonos! With the camera. I'm YouTuber in Greece. What do you YouTube? Just like, Αγαπώ Μύκονο. Εντάξει, είμαι λίγο cringe, αλλά αυτό είναι. Εν τω μεταξύ έχω γίνει χώμα. Για έναν άνθρωπο που δεν πίνει σχεδόν ποτέ, ήταν ήδη αρκετή ποσότητα αλκοόλ. Οπότε αποφάσισα να σταματήσω εκεί. Beautiful. Στη συνέχεια αφήσαμε για λίγο την κάμερα στην άκρη και συνειδητοποίησα πως μία στο τόσο αξίζει να βγαίνεις και να διασκεδάζεις με την ψυχή σου. Ειδικά σε ένα τόσο όμορφο νησί όπως η Μύκονος και με τόση όμορφη ατμόσφαιρα γύρω σου. Με τη νέα φίλη τα είπαμε για λίγο ακόμη και έπειτα μας άφησαν για να συνεχίσουν τη βραδιά τους. Νομίζω αρκετά από εδώ. Γιατί στη συνέχεια ακολουθούν πολύ πιο extreme καταστάσεις. Anyway, ακολούθησε μια περιήγηση στα ξακουστά Ματόγιανα, που φιλοξενούν μερικά από τα πιο γνωστά μπαρ και κλαμπ της χώρας της Μυκόνου και ήταν ιδανικά για την αναζήτηση τουριστριών. Όμως... Λοιπόν, μάγκες, το μόνο που θα ζητήσω σε αυτό το σημείο είναι να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι μου, να φτάσουμε 500.000. Είναι δωρεάν, πατάς απλά το κουμπί και εγώ κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Εντάξει, σήμερα όχι τόσο, αλλά γενικά κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Subscribe, είναι τζάμπα και πάμε 500.000. Τώρα η αλήθεια είναι ότι πεινάω και με έχει πιάσει και γ***α το ποτό. Μην πίνετε μακριά από αυτά, αλλά ναι, κάτι πρέπει να βρούμε να φάμε. Πω, έχει κόσμο, τι λένε ότι δεν έχει Μύκονος εδώ. Τα γραφικά στενάκια διαθέτουν αμέτρητες επιλογές για φαγητό, από γκουρμέ γεύσεις μέχρι κάτι πιο γρήγορο. Ωστόσο, υπερτερούν τα καταστήματα με σουβενίρ και κατά κύριο λόγο τα κλαμπ, τα οποία αν και ήταν ακόμη αρχές Ιουλίου και σχετικά νωρίς, είχαν ήδη τον κόσμο τους και τη μουσική στη διαπασόν. Hello girls, where are you from? Brazil. Nice. For holidays here? Yes. It's here. a first day? No, first day in the Friday, last Friday. Nice. We are so beautiful. Thank you so much. Have a nice day. Τα αγγλικά μου γίνονται χειρότερα όταν είμαι πιωμένος. This is my channel in YouTube.
Are you too? Yes. Hey, I take a picture. Are you very fit? Yes. Your name? Sammy. Nami. My name is Christos. Okay. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you, girls. Oh. Bye. Λοιπόν, μάγκες, η αλήθεια είναι ότι πεθαίνω στην πείνα και πρέπει να πάω και τουαλέτα για να φύγει το αλκοόλ, γιατί πραγματικά δεν βλέπω μπροστά μου. Οπότε δεν θα έχετε και τα καλύτερα πλάνα, έτσι. Παρόλο που έχω καλό βιντεογράφο. Hello. Hi. Hello. Hello. Τι κάνεις, brother? Καλά, καλά, να συνεχίσεις, είσαι πολύ καλό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να περάσετε καλά. Ευχαριστούμε, φύση. Πάμε να φάμε. Προχωρώντας λίγο πιο κάτω και φτάνοντας στο σταυροδρόμι με τα street food, επέλεξα να καθίσω στο πιο κεντρικό μαγαζί καθώς είχε πολύ κόσμο. Και σαν να μην έφτανε αυτό, το μοναδικό άδειο τραπέζι δίπλα ήταν γεμάτο γυναίκες. Metropolitan λοιπόν καταλήξαμε σε ένα από τα πιο ακριβά γυράδικα της Μυκόνου. Αν δεν κάνω λάθος, πριν 2-3 χρόνια που είχα κάνει το πρώτο μου βίντεο στη Μύκονο, κόστιζε 9 ευρώ. Τουλάχιστον αξίζει ή όχι. Θυμάμαι ότι ήταν μεγάλο. Δίπλα έχει και κάποιες τουρίστριες. Θα δούμε τι θα κάνουμε, αν θα παίξουμε μπαλίτσα. Γενικά, full τυπικός και κύριος, έτσι. Όπως βλέπετε, δεν παρεκτρέπομαι. Παρόλο που έχω πιει και είμαι Μύκονο. Τέλος πάντων, ας παραγγείλουμε. 15,50 ένα πιτόγυρο στη Μύκονο. Από τι είναι? Πάμε να δοκιμάσουμε. Εννοείται πήρα χωρίς πατάτες, full πρασινάδα και γιαούρτι, αντί τζατζίκι και μαγιονέζα που βάζουν στο special εδώ. Ωστόσο, μπορώ να πω ότι είναι αρκετά μεγάλο. Και πάμε. Δύο πιτόγυρα 30 ευρώ, 31. Oh my god, bro. Οκ. Έχει αρκετό κρέας μέσα. Θα το ήθελα λίγο πιο ξεροψημένο το γύρο. Αλλά δεν ξέρω γιατί έχει 15 ευρώ. Ένα απλό πιτόγυρο είναι, αλλά λόγω του μέρους και τη σεζόν κοστίζει 15 ευρώ. Αφού το καταβρόχτησα μέσα σε λίγα μόλις λεπτά, πλήρωσα και άφησα tip. Εννοείται έτσι, τα παιδιά δουλεύουν σεζόν, το περιμένουν και πραγματικά το χρειάζονται. Γιατί τραβάνε μεγάλο κουπί. Οπότε όσοι μπορείτε, μην το παραλείπετε. Λοιπόν, αφού συνήλθαμε με το φαγητό, πάμε να ρωτήσουμε τα κορίτσια δίπλα από πού είναι και αν πιστεύουν ότι η Μύκονος είναι ακριβή και αν τους άρεσε το πιτόγυρο. Girls, hi. Where are you from? Serbian. Orthodox brothers, right? Do you like Mykonos? Do you believe it's expensive or not? A little bit. Not a little. Do you like pita gyros? But expensive too. Nice. We're so beautiful. Thank you. Have a nice holidays. Είναι πολλές, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Όσο περνούσε η ώρα, τόσο περισσότερο γέμιζαν τα περιβόητα στενά, σχεδόν αποκλειστικά από τουρίστες. Πώς πάει η δουλειά? Δεν έχω. Όλα καλά. Πώς πάει? Καλά, δεν έχω. Δεν πάει καλά. Έχω δει εσένα. Να είσαι καλά. Από πού είσαι? Αλβανία. Ωραίος ρε μεγάλε. Συνέχισε. Ναι, αλλά έχω δει τηλεόραση εσένα. Να είσαι καλά ρε αδερφέ μου. Χάρηκα. Καλύτερο. Και εσύ, να είσαι καλά. Κατάστημα της Louis Vuitton έπεσε στην αντίληψή μου λίγο παρακάτω, όπως και 2-3 κλαμπς με αυστηρό dress code. Στη συνέχεια ο δρόμος με οδήγησε σε ένα από τα πιο γνωστά κλαμπ της χώρας, το οποίο φημίζεται για τα ξέφρενα πάρτι που κρατούν μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Λοιπόν, γνωρίσαμε την Κάρολ. Hello, Κάρολ. Oh my god. Come. Speaking, baby. And now we came to club together. I know speaking, baby. You Don't don't worry. speak English. Don't worry. Let's go. Let's go. That's all. Here. Don't worry. Για ένα περίεργο λόγο, σχεδόν όλες οι κοπέλες που γνώρισα μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν από Βραζιλία. Όχι ότι είχα κάποιο πρόβλημα με αυτό, προς Θεού. Άλλωστε, σε όλη τη διάρκεια της διαδρομής, το vibe που έβγαζαν ήταν τόσο αυθεντικό, που είτε το ήθελες είτε όχι, σου έφτιαχνε τη διάθεση. Your name? Maya. Maya. Oh. Yours? Sabrina. Sabrine. Brazil. Brazil. Rio. From Brazil. No, Florianópolis. I want to go in Brazil. Yes. Let's go Brazil. Let's go. Και έτσι συνεχίσαμε την πορεία μας προς ένα κλαμπ όπου είχαμε έναν γνωστό. Don't worry. Ωραίος. Εγώ δεν είπα κάτι. Να ξέρετε. Η Μύκονος πάντα απλόχερο το content. Μετά από λίγο χαλάρωσαν τα πνεύματα, κυρίως επειδή δεν γνώριζε τι ακριβώς κάναμε εκεί. Γι' αυτό και με ρώτησε... Baby, it's a vlog. Yes, vlog in YouTube. Greek Athens. YouTube. Yeah. Kiss. No, you. Do outro lado. Kiss. Kiss. Nice. Είχε απίστευτο κόσμο και δεν θα σας κρύψω ότι άρχισα να απολαμβάνω κι εγώ όλη τη φάση που εξελίσσονταν εκεί. Καλός ή κακός, η Μύκονος είναι ίσως το μοναδικό νησί στην Ελλάδα που προσφέρει μια τόσο ξεχωριστή εμπειρία. Εντάξει, αυτό συμβαίνει μόνο στη Μύκονο. Only Mykonos this. Very. I like it. Κουπί. I don't know. Let's go. Πάμε να πιούμε, πάμε. Don't worry girls. I'm here
For protect you. Nice, nice. Χορούς μέσα στα στενάκια της Μυκόνου. Με 3 Βραζιλιάνες. Λοιπόν, έχουμε κανονίσει πριβέ τραπέζι VIP από το φιλαράκι. Σε ποιο μαγαζί πάμε? Στο We Love Mykonos, στο καλύτερο κλαμπ. Mykonos, στο καλύτερο κλαμπ, δεν ξέρω αν είναι για να το λέει. Δουλεύει εκεί, οπότε συμφωνώ. Να ακούσει το αφεντικό, μας έφερε το παιδί και μπαίνει σε viral βίντεο. Δώσε αύξηση! Και πάμε να δούμε πρώτον πού μας έβαλε να κάτσουμε και δεύτερον τι θα γίνει με τις κοπέλες πίσω. Mykonos! Ναι μεν κλείσαμε VIP τραπέζι, το οποίο φυσικά προϋποθέτει την αγορά φιάλης, οπότε... Είναι 300 ευρώ. Τέλεια, με κάρτα. Πόσα άτομα θα είστε? Δεν ξέρω. Πώς βλέπεις αυτές? 300. 300, οκ. Ναι. Καλά. Let's go, girls. Μπαίνοντας ο χώρος ήταν αρκετά σκοτεινός και όχι ιδιαίτερα φιλικός για γυρίσματα. Παρ' όλα αυτά έπρεπε να το ζήσουμε μυκονιάτικα. Γενικά 350 ευρώ είναι μια πολύ καλή τιμή για μπουκάλι, καθώς σε όλα στην Μύκονο κάνει 500 με 550. Επομένως είναι το πιο φθηνό και μας έκανε και ιδιαίτερη τιμή. Καλή βάση! Από ό,τι κατάλαβα στο συγκεκριμένο κλαμπ εργάζονται ως παρουσίες κυρίως κοπέλες από την Ιταλία, ενώ ο κόσμος αρχίζει να μαζεύεται μετά τις 1-2 τα μεσάνυχτα. Σε γενικές γραμμές, ευτυχώς επαναλαμβάνομαι, το συγκεκριμένο μαγαζί προσελκύει κυρίως γυναικείο κοινό. Πραγματικά εδώ είναι η χαρά του άντρα. Έχει μόνο γυναίκες. Woman only! Brasileiro! Brazil, I'm from Brazil! Πριν ζητήσουμε να μας φέρουν τη φιάλη μας κέρασαν από ένα ποτό και μερικά σφινάκια. Και κάπου εκεί τα πνεύματα άναψαν ξανά. Ή μάλλον πήραν φωτιά, θα έλεγε κανείς. Λοιπόν, εντελώς τυχαία. Πώς γίνεται να συναντιόμαστε τυχαία παντού? Σε δεύτερο βίντεο εντελώς τυχαία. Δουλεύει σε ζώνη, Χριστιανά. Δουλεύω εδώ, βρίσκομαι στη Μύκονο, είμαι social media manager σε μαγαζιά. Και καθώς λοιπόν έκανα τη δουλειά μου, βρήκα εδώ πάλι. Είσαι παντού ρε φίλε, δεν ξέρω πώς το καταφέρνεις αυτό. Και θα κάτσει μαζί μας για ποτό με το μπουκάλι που περιμένουμε εδώ και ώρα. Μετά από καμία ώρα το μαγαζί είχε γεμίσει ασφιχτικά. Ο μπάρμαν ψέκαζε συνεχώς τον κόσμο με καπνό. Υπήρχε live τραγουδιστής. Οι φιάλες έδιναν και έπαιρναν και η ατμόσφαιρα γινόταν όλο και πιο εκρηκτική. Μέχρι που ήρθε και η σειρά της δική μας φιάλης, χωρίς καν να ξέρω τι είχαμε παραγγείλει. Τελικά ήταν σαμπάνια, την οποία μας έφερε η bottle service και μας τη σέρβιρε κιόλας. Τα επόμενα 40 λεπτά κύλησαν κάπως έτσι. Σαμπάνια, stories με τα κορίτσια, ασταμάτητη μουσική, χορός και μια ατμόσφαιρα που γινόταν όλο και πιο έντονη όσο περνούσε η ώρα. Δυστυχώς λίγο αργότερα οι κοπέλες έπρεπε να φύγουν και δεν θα συνέχιζαν μαζί μου το υπόλοιπο διπορικό. Οπότε... Λοιπόν, η ώρα είναι 3. Έχω βρει bodybuilderά, VIP bodyguard εδώ στη Μύκονο. Πόσα χρόνια έχουμε να κάνουμε βίντεο? 3 χρόνια, 4. Δεν ξέρω. Μεγαλώσαμε. Βιντεάρα. Ακόμα εδώ είσαι. Κάθε καλοκαίρι. Τώρα τι να κάνω, πού να ψάξω έτσι λίγο που έχει. Τώρα 3 η ώρα τι έχει μετά από εδώ. Πού είναι, πάμε. Πού, έχει ψωμί. Πάμε, ψωμί. Βιντεάρες εκεί πέρα θα πάει. Ψωμί, πάμε. Τον Σάββατο γνώρισα πριν από αρκετά χρόνια μέσω των social media, λόγω της κοινής μας αγάπης για τη σωματοδόμηση. Και πλέον έχοντας γίνει σχεδόν local στη Μύκονο και δουλεύοντας μάλιστα στην νυχτερινή ζωή του νησιού, ήξερε πολύ καλά που έπρεπε να μας πάει. Hello girls, where are you from? Oh, where are you from? Rome. Rome, Italy. Nice. Video, of course. Follow the girl. Yes. It's so beautiful. Your name? Thank you. Your name? Beatrice. Beatrice, Rome, Colosseum. Giada. Chada. Giada. Going. Nice to meet you. Greek, Gianellis. Gianellis. Yes. Oh. That's all. Let's go. Oh, nice. Can I show you all? Yes, come here. Nice. Oh my God. How old are you? Oh, sorry. Ancora. Cora. What is it? Italiana. How old are you? Hate cosa? Age 20. Ah. Yes. Non si chiede l'età a una donna. Daladulo. 25. 25. Nice. Young. What's it? Fallen Angel. Nice tattoo. Angelo caduto. Nice. I like you. Thank you. See you. Πάμε. Let's go. Πολλές πάμε. Τα έχεις βαρεθεί εσύ αυτά, Τα έχεις ξυλοβαρεθεί. Εντάξει, και ο κόσμος που τα βλέπει αυτά νομίζει ότι είναι κάτι extreme εδώ, αλλά δεν είναι extreme. Αυτό είναι μια καθημερινότητα εδώ στη Μύκονο. Πες τα εσύ ρε, τα λέω εγώ.
Φτάνοντας στο πασίγνωστο Queen, ο κόσμος είχε κατακλείσει κυριολεκτικά κάθε γωνία του δρόμου. Έτσι δεν ήταν και το πιο ιδανικό μέρος για να αράξουμε. Τουλάχιστον όχι για τις προθέσεις που είχα εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, η ώρα είναι 3 και 10. Νομίζω έχουμε χορτάσει με γυναίκες. Είμαι ok. Τώρα σίγουρα θα εμφανιστούν κι άλλες στη συνέχεια. Μύκονος είσαι. Στο κέντρο εδώ με τα φαγητάδικα. Γεια σου, αδερφέ μου. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Τέλος πάντων. Αφού άραξα κανένα 20 λεπτό στο κέντρο, προσπαθώντας να αποφασίσουμε αν θα φύγουμε για ύπνο, αν θα τσιμπήσουμε ακόμη ένα πιτόγυρο ή αν θα συνεχίσουμε το κουπί σε κάποιο κλαμπ, τελικά η απόφαση δεν άργησε να πάρθει. Λοιπόν, έχουμε έρθει Void. Η ώρα είναι 4 παρά. Δεν πληρώσαμε είσοδο τέτοια ώρα. Μας βάλανε VIP βραχιολάκια και πάμε. Μπαίνοντας έρχεσαι αντιμέτωπος με κάτι ξεχωριστό, θα έλεγα, για κλαμπ, καθώς τόσο ο σχεδιασμός του, όσο και η ηλεκτρονική μουσική που παίζει, αλλά και το κατασκότεινο περιβάλλον δημιουργούν κάτι πραγματικά διαφορετικό. Φίσκα στον κόσμο, ωστόσο, ενώ εκείνη τη βραδιά φιλοξενούσε στα decks τον DJ Alec Monopoly και στην παρέα του βρισκόταν και ο Clavicular, ο γνωστός streamer από την Αμερική. Νομίζω όμως πως δεν ήταν το ιδανικό μέρος για το concept μας. Οπότε μετά από λίγο ανηφορήσαμε για το σπίτι. Το αστείο της υπόθεσης είναι ότι το περσινό βίντεο είχε πάλι τελειώσει εδώ στις 5 η ώρα, αλλά πίσω μου έπεφτε ξύλο με Ιταλούς. Και το ιδανικό σενάριο ήταν να δοκιμάσουμε κανένα μπεργκεράκι για να δούμε γιατί τρογότησαν. Αλλά θα πάμε για ύπνο επειδή είναι πτώμα. Καλό βράδυ. Τα λέμε αύριο το πρωί. Ομάδα, καλημέρα. Η ώρα είναι 10 παρα 10. Έχω ξυπνήσει 9 η ώρα. Έχω κοιμηθεί ένα 4ωρο. Δεν θα ξαναβγώ ποτέ, δεν θα ξαναπιώ ποτέ. Και θέλω να τελειώσει όλη μέρα στη Μύκονο και να πάω σπίτι μου. Να σηκωθούμε να πιούμε καφέ, οπωσδήποτε, να κάνουμε για ένα ντουζ και να περάσουμε την υπόλοιπη μας μέρα πολύ όμορφα. Και μπορεί να βρούμε και κάποια άλλη τουρίστρια, ξέρω εγώ. Ναι. Πριν από αυτό όμως, πάμε να σας κάνω και ένα γρήγορο room tour. Αρχικά είναι ένας πολύ μικρός ενιαίος χώρος με ένα διπλό κρεβάτι, με ένα καθρεφτάκι, μια καρικλούρα και ένα ψυγιάκι. Μια αχρίαστη τηλεόραση. Και δούμε λίγο θέα. Η πισίνα του διπλανού ξενοδοχείου. Α, τι ωραίο καιρό έχει ωστόσο. Και θέα τη θάλασσα. Κόστος στα 125 ευρώ τη μέρα για 3 Ιουλίου. Τέλος, έχει ένα τίμιο μπάνιο, πεντακάθο ρόλο. Και αυτό που συνειδητοποίησα είναι ότι αν θες να το παίξεις Greek Lover, πρέπει να βάλεις βαθιά το χέρι στη τσέπη. Πάμε να κάνω μπάνιο. Αφού έκανα ένα γρήγορο ντουζ και συνήλθα κάπως, έβαλα αποσμητικά, λίγη κολόνια και βγήκα κατευθείαν στο μπαλκονάκι μου για να απολαύσω το πρωινό μου. Άνοιξα τη σακούλα που είχα πάρει μαζί μου, έβγαλα τη συσκευασία και κλασικά. Πήρα τη βρώμη αντί για την πρωτεΐνη. Instant Oats πήρα αντί για την True Whey. Τέλος πάντων, κουπί τώρα. Συνεπώς, τα τελευταία 4 χρόνια η gymbeam.gr είναι ο χορηγός μου. Και αν θέλεις να με στηρίξεις και να λάβεις και έκπτωση από τα προϊόντα και να πάρεις πρωτεΐνες, 10.000 διαφορετικούς κωδικούς έχει, συμπληρώματα διατροφής συνεπώς, ρουχάρες, μαγιουδάρα και την αγαπημένη μου τσάντα που με συντροφεύει σε κάθε ταξίδι. Παιδιά, αυτή φουσκώνει, βάζει full πράγματα μέσα και παρακαλάς να μην σε καταλάβουν σε Ryanair κλπ. Αλλά είναι τέλεια. Βάλε τον κωδικό για να λες 5 στο τέλος της παραγγελίας σου, πάρε έκπτωση, στείλε μου την παραγγελία σου screenshot στο Instagram που έγινε με τον κωδικό μου αυστηρά, γιατί κάθε μήνα, τέλος του μήνα, κληρώνω ένα κουπονάκι αξίας 100 ευρώ και μπορεί να το πάρεις εσύ. Ευχαριστώ και πάλι για όλα. Χωρίς εσάς, χωρίς τη στήριξή σας με τις αγορές από το Jim Beam, δεν θα είχε γίνει τίποτα από αυτά. Και πόσο μάλλον το σημερινό. Φεύγουμε όμως να φάμε κάτι γιατί δεν έχω ούτε πρωτεΐνη μαζί μου. Oh my god. Χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο και όντας εντελώς νηστικός, έφτασα σε ένα από τα μεγαλύτερα σήματα κατά τεθέντα της Μυκόνου. Τους διάσημους ανεμόμυλους. Και παρόλο που φυσούσε ένας τέρμα σπαστικός αέρας, Είμαι χαρούμενος γιατί ήρθα να βγάλω και μια φωτογραφία, αλλά δεν τη βρήκα. Νάτος! Όπα! Ο Πελεκάνος, η μασκότ. Τον προσέχουν τέρμα εδώ, τον ταΐζουν και προσέχουν να μην τον ακουμπάνε οι τουρίστες και να μην τον ενοχλούν. Κατηφορίζοντας προς τα κάτω για να βρω κάπου να φάω πρωινό, το τοπίο ήταν ιδηλιακό. Είχε χαρά Θεού, δεν υπήρχε σχεδόν καθόλου κόσμος, ενώ το πλακόστρωτο, τα ξύλινα τραπέζια, τα σβεστομένα σπίτια και η θέα στη θάλασσα συμπλήρωναν το μοναδικό κυκλαδιτικό vibe του νησιού. Το μαγαζί που επέλεξα είχε τον περισσότερο κόσμο εκείνη τη στιγμή, οπότε έκατσα σε ένα τραπεζάκι και παρήγγειλα κατευθείαν ένα καφέ. Λοιπόν, με τα πολλά η ώρα είναι 11 και 20. Πήρα ένα διπλό εσπρεσάκι. Ήθελα να κάτσω λίγο πιο μπροστά, αλλά βαράει το κύμα και βρέχει και το νερό, οπότε θέλω να σώσω την κάμερα. Ξεκινάμε με το καφεδάκι μας. Μπας και ξυπνήσουμε με το 3ωρο ύπνο και το ξενύχτη και το ποτό. Oh my god. Και περιμένουμε και μια ομελέτα για να φάμε και λίγο πρωτεϊνικά, έτσι. Δεν έχω φάει τίποτα. Σαν Ιταλός το κατέβασα, αλλά πρώτα έπρεπε το νερό. Μετά από λίγα λεπτά ακολούθησε και η ομελέτα λαχανικών, η οποία συνοδεύονταν από λίγο ψωμί και πράσινη σαλάτα. Εντάξει, εκ πρώτης όποιος μπαμπάτσικη φαίνεται η ομελέτα, αλλά και πάλι θα είμαι σε έλλειμμα γιατί έχω δυνατό πρωινό. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πόσο αέρα έχει εδώ η Μύκονος, ρε φίλε. Τον drone καλά, άμα το πετάξω, θα του ψάχνω σύρο.
Ζουμερή, έχει το λαδάκι της όμως. Γεμάτη λαχανικά. Και σε γενικές γραμμές ήταν αρκετά νόστιμη. Ωστόσο το πρωινό experience κόστισε 19 ευρώ. Αφού το καταβρώθησα και πήρα λίγο τα πάνω μου, αποχαιρέτησα το απίστευτο τοπίο και κατευθύνθηκα προς το μηχανάκι μου, το οποίο είχα παρκάρει λίγο πιο πάνω. Φόρεσα το κράνος μου όπως πάντα φυσικά, γιατί όποιος δεν φοράει κράνος δεν σέβεται ούτε τον εαυτό του, ούτε την οικογένειά του που τον περιμένει στο σπίτι. Και έπειτα ακολούθησε ένα μοναδικό mini road trip περίπου 10 λεπτών, το οποίο χάριζε πανέμορφες εικόνες και με οδήγησε. Νάμος Village, το Ντουμπάι της Μυκόνου. Ένα πολύ ωραίο μέρος που έχουν φτιάξει με πολλά χρήματα, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα μικρό χωριουδάκι πολυτελείας που φιλοξενεί οίκους μόδας, κάποιες καφετέριες και γενικά υψηλής ποιότητας και αξίας καταστήματα. Έχει και καταστήματα με ακριβά αρώματα λίγο πιο κάτω, έχει και γυαλιά, έχει και κάποιες καφετέριες και είναι πραγματικά ένας παράδεισος θα έλεγα, γιατί είναι γεμάτος φοίνικες, πρασινάδα και γενικά έχει ένα πολύ ωραίο vibe. Πάμε παρακάτω να δούμε τι καλό έχει. Παρόλο που πρόκειται για τον πιο πολυτελή εμπορικό προορισμό του νησιού, αυτός ο υπαίθριος χώρος που συνδυάζει την κυλαδίκτικη αρχιτεκτονική με τα καταστήματα κορυφαίων οίκων μόδας, μου θύμισε σε αρκετά σημεία το Park Güell του Άντωνι Γκαουντί στη Βαρκελόνη. Για μένα όμως, αυτό που κλέβει πραγματικά την παράσταση βρίσκεται λίγο πιο κάτω και δεν είναι άλλο από δύο Ιάκυνθους Μακάο, το μεγαλύτερο είδος παπαγάλου στον κόσμο και ένα από τα πιο ακριβά. Συγκεκριμένα ο ένας κοστίζει 30.000 ευρώ και ο άλλος 25. Λοιπόν, εδώ ο εκπαιδευτής και είμαστε με τον μπλε. Πώς λέγεται αυτό? Ιάκυνθος Μακάου. Ιάκυνθος Μακάου, εδώ Νάμος Μύκονος. Αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Είναι φιλικό, πολύ. Βέβαια, μπορεί να σου σκίσει και το χέρι έτσι. Ναι, βέβαια. Οπότε ρισκάρεις. Καλά, όχι, τα νύχια του εντάξει, θα περιποιούμαστε, αλλά ναι. Αγάπη Θα μου. νιώθεις τώρα, σου πονάνε. Εντάξει, όχι, όχι, γενικά το λέω. Αγάπη μου, τι ωραίος είσαι. Κορίτσι ή αγόρι είναι? Είναι αγόρι, αυτό είναι κορίτσι. Με τι θα μιλούσα εγώ. Πλάκα μου. Οι τουρίστριες ορμάνε εδώ, βγάζουν φώτο. Ναι, ναι, Εντάξει, εντάξει. Παγίδα. Πάμε, πάμε πες. Ωραίος. Πάει, μέχρι εκεί. Μάλλον το προσέχει ιδιαίτερα και φυλάκι. Είναι ο μπαμπάς του το χειμώνα. Αλήθεια, τα προσέχει το χειμώνα. Αυτός ο άνθρωπος πραγματικά τα λατρεύει και τα πανέξυπνα αυτά πουλιά το εκτιμούν και το δείχνουν έμπρακτα. Αφήνοντας πίσω τους κορυφαίους οίκους μόδας και ακολουθώντας το στενάκι, η έξοδος μας οδήγησε στο πασίγνωστο ρεστοράντ, beach bar και κλαμπ της Ψαρού, το Νάμος. Με τις ξαπλώστρες του να κοστίζουν 450 ευρώ η μπροστά, 360 πίσω. Εντάξει, στην παρούσα φάση δεν είμαι να δίνω, αλλά αν είχα γλιτώσει τη σαμπάνια θα τα έδινα. Και αν είχα και παρέα. Πες φίλο μου τι κάνεις. Ωστόσο, ίσως βρούμε κάπου να πιούμε ένα καφεδάκι πάνω και κατεβαίνουμε. Θα δούμε. Αν και αρκετά τσουκτερές οι ξαπλώστρες ήταν σχεδόν όλες γεμάτες, ενώ ο χώρος ήταν πολύ περιποιημένος και πεντακάθαρος. Παρ' όλα αυτά το νερό κρίσταλο, μάγκες. Και η θέα απίστευτη. Αν δεν είχε τόσα σκάφη, βαρκάκια και ό,τι άλλο έχει. Εντάξει, βαρκάκια δεν τα λες. Anyway, πάμε να βρούμε κάπου να κάτσουμε. Κάθομαι. Αλήθεια. Για μένα. Τέλειο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέλεια. Ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο. Παρ' όλα αυτά, όταν κάθεσαι για καφέ εδώ, δεν μπορεί να μπει μέσα να κάνει μπάνιο γιατί οι άνθρωποι μπροστά έχουν πληρώσει 450 ευρώ και πιο πίσω 360. Επομένως το έχουν έτσι. Καλά τα λέω. Δεν άκουγες. Κουπί. Το καφεδάκι μου έφτασε μετά από λίγο μαζί με ένα νεράκι και μην ρωτήσετε πόσο κόστισε γιατί μου το κέρασαν τα παιδιά που δουλεύουν στην ασφάλεια του μαγαζιού. Επίσης ήταν τέρμα ευγενική και χαμογελαστή η κοπέλα που μας εξυπηρέτησε. Αφού ήπια τον καφέ μου, τσέκαρα και το χώρο ακριβώς δίπλα όπου υπήρχε ένα beach bar με φυσιολογικές τιμές και αρκετό χώρο για ελεύθερο μπάνιο, το οποίο επέλεγαν πολλοί τουρίστες. Λοιπόν, έχω αράξει ακριβώς δίπλα από τον Νάμο σε ένα άλλο beach bar, πολύ απλό, με ξαπλωστρούλες και μου έβαλαν μια ξαπλωστρούλα που περίσσευε βασικά η μοναδική που υπάρχει εύκαιρη σε μια γωνίτσα και κόστησε 40 ευρώ μαζί με ένα καφεδάκι και με ένα νεράκι και απολαμβάνω την ίδια παραλία όπως απολαμβάνουν δίπλα με τη διαφορά περίπου 360 ευρώ. Μια χαρά είναι για εδώ, απλά δεν έχω μπρέλα, αλλά έχω σκιά, οπότε μια χαρά. Θα αράξω λίγο ακόμα και θα πάμε να φάμε κάτι, γιατί δεν βλέπω και ψωμάκι ιδιαίτερο εδώ πέρα. Γενικά η φάση τώρα 5 Ιουλίου δεν είναι όπως πέρσι, δεν έχει τόσο κόσμο γενικά η Μύκονος, αλλά είναι μια χαρά. Έτσι ακολούθησα ένα από τα αγαπημένα μου μονοπάτια της Ψαρού, το οποίο εκτός από τη μοναδική θέα που προσφέρει, σου κόβει και αρκετό δρόμο.
Χάζεψα και λίγο τις σκαφάρες που ήταν αραγμένες στα καταγάλανα νερά και μετά από λίγα λεπτά περπατήματος, ο δρόμος με έβγαλε στον πλατή γυαλό. Η παραλία είχε απίστευτα καταγάλανα νερά και φιλοξενούσε δεκάδες beach bars, εστιατόρια και ξενοδοχεία. Δεν έκατσα όμως καθόλου, γιατί η ώρα είχε ήδη περάσει, οπότε πήρα τον δρόμο της επιστροφής για τη χώρα, όπου θα συναντούσα μια φίλη για να φάμε κάτι μαζί. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, έχω Βρήκε και βρει. εμένα μια ομονιάτισσα. Δείξε εδώ. Εντάξει, πριγκίπισσα της Ομόνοιας. Από χθες έμεινε, παιδιά. Εδώ, Μικονέια, Μικονέια ωραία. City. Και θα πάμε να φάμε εδώ στα αγαπημένα της. Σουβλάκι στο ρε. Not sponsored είναι. Απλά εντάξει, μένει και κοντά. Μένω δίπλα και τρώω κάθε μέρα σουβλάκια. Μόνο με αυτό το ρεύμα. Έλα, εδώ. Έτοιμο. Έλα. Παρακαλώ. Τενέρωσε χθες με τις Όχι ρε φίλε. Θα τα αφήσω να ξέρεις. Άφησε το. Λοιπόν, Αυτό μου έλεγε πριν. να πούμε ένα respect που ενώ έχει πόσους followers, έχει βγει από παιχνίδι, έχει έρθει σε σεζόν το κορίτσι. Ευχαριστώ. Εργασία και χαρά. Ναι. Και respect γι' αυτό. Γιατί κάλλιστα θα μπορούσε να κάνει διαφημίσεις και να βγάζει πολύ καλά χρήματα και να μην έρθει εδώ πέρα να ξενυχτάει. Αλλά μας αρέσει. Και πόσο είσαι? 22. Μαρικέλ λοιπόν, 22 χρονών. Νέο κορίτσι. Όποιος ενδιαφέρεται να στείλει βιογραφικό στο Γιαννέλη. Σε μένα γιατί? Έχω να εγώ σου λίγα. περάσει από Θα έχω και, έγκριση. ναι, θα έχω και τα δικά σου. Τέλεια, μπράβο το κορίτσι. Και τώρα τι δουλειά κάνεις εδώ? Είμαι υποδοχή. Υποδοχή. Στο Queen. Στο Queen. Αλλά είμαι υποδοχή, πάω τα μπουκάλια, παίρνω καμιά παραγγελία, βάζω και κανένα ποτό. Τα κάνω το πάντα. Χορεύω κιόλας. Χωρί κιόλας. Γενικά δεν κάθεσαι στο τέτοιο σου. Δεν το έχεις. Θες να κινείσαι. Ναι, δεν μπορώ. Βαριέμαι Ναι, κι να εγώ έτσι είμαι, κι εγώ κάνω. έτσι Τους είμαι. λέω βάλτε με να κάνω πράγματα. Δεν μπορώ. Μπράβο. Τέλεια. Να φας τι θες. Παγάκια. Και θα φάω ένα τυχτό με κεμπάπ, τζατζίκι, κρεμμύδι, ντομάτα, πατάτα. Περίμενε, κάτσε. Από όλα. Και λίγο γλυκιά πάπρικα. Να κολυμπάει από τζατζίκι. Ναι, ναι. Και 4 καλαμάκια σαλάτα. Δεν θα πρωτοτυπήσω, ναι. 3-3. Και μια ζύρου παρακαλώ πάρα πολύ. Πάγω λεμόνι. Τα Να βγάλω. κολυμπάει στο τζατζίκι. Παρακαλώ, το αγαπημένο μου πράγμα στον κόσμο. Τζατζίκι. Το τρώω και με κουτάλι σκέτο. Αλήθεια. Καλό σέρβις, πώς φαίνεται. Περίμενε. Με τη δεύτερη φαίνεται το καλό σερβις. Μπράβο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, στην υγειά σας. Να είστε καλά. Cheers. Τέλεια. Ήρθε και το φαγητό. Το πιτόγυρο σε μένα. Εννοείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τα σουβλάκια μου. Τέλειο. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you. Λοιπόν, εγώ έχω χαλάσει full διατροφή. Εμένα, παιδιά, εγώ στην κατάπιση ξύλου. Παστίτσιο, κοτόπουλα, σπανακόπουλα, ζάνει καλά η μαμά μου. Μπράβο τη μαμά. Θα έρθουν να σε δουν και Μυκονό. Σίγουρα. Μπράβο. Όνειρο. Αυτό εδώ πώς το λες. Αυτό το λέω κοτοσουβλάκι. Εσύ? Καλαμάκι. Δεν ξέρω ότι δεν διαφωνούσαμε επιτέλους. Αυτά λοιπόν με τη Μαρικέλα την αφήσουμε να φάει γιατί είναι και εξενυχτισμένη και ήρθε να μας κάνει παρέα. Τα 10 η ώρα δουλεύει πάλι. 7 στα 7 μέχρι 15 Σεπτεμβρίου θα τη βρείτε Μύκονο. Let's Σας go. περιμένω. Queen, γιατί είμαι Queen. Εμείς κουπί. Όσον αφορά εμένα, 2 με 3 φορές την ημέρα όσο βρισκόμουν στο νησί, κατέληγα να τρώω τα συγκεκριμένα κοτοσουβλάκια από μπούτι, ώστε να καλύπτω όσο γινόταν την πρωτεΐνη μου. Και πραγματικά ήταν το. Αφού την ευχαρίστησα που μας έκανε την τιμή και δώσαμε ραντεβού στο Ιπανίδη, γύρισα στο σπίτι, ετοιμάστηκα και πρόλαβα ίσως την ομορφότερη στιγμή της ημέρα. Τη δύση του ηλίου στο πανέμορφο αυτό νησί. Και μετά από λίγο έφτασα στον τελευταίο μου προορισμό. Έναν που θεωρώ πραγματικά must για ένα τέτοιο βίντεο. Το Σκορπιός. Ένα κλαμπ χτισμένο πάνω σε ένα λόφο με θέα το Αιγαίο. Αποτελεί ίσως το κορυφαίο σημείο του νησιού για να απολαύσει το ηλιοβασίλεμα. Η χαρακτηριστική μπόχο αισθητική του, η προσεγμένη μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια διακόσμησή του, αλλά και το πολυτελές εστιατόριό του έχει εξελιχθεί σε ένα από τα πιο εμβληματικά στέκια της Μυκόνου. Εγώ δεν έκατσα κάπου συγκεκριμένα όμως. Απλώς τριγυρνούσα στο χώρο. Χάζευα και για να είμαι ειλικρινής, το ζούσα στο έπακρο. Λίγο αργότερα πλησίασα το μπαρ και παρήγγειλα το τελευταίο μου ποτό στο νησί. Και αγκουράκι. Βάλε και Για αγκούρι. καλοκαίρι να δροσιστούμε. Θα γίνει χαμός. Ωραίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα,
Η αλήθεια είναι ότι δεν κατάφερα να περάσω 24 ώρες με κάποια κοπέλα. Παρ' όλα αυτά, γνώρισα πολλούς όμορφους ανθρώπους. Περάσαμε όμορφα μαζί και μου χάρισαν μια μοναδική εμπειρία στο νησί. Και τελικά συνειδητοποίησα κάτι. Όσα χρήματα κι αν έχεις, όποιος κι αν είσαι, χωρίς καλή παρέα, όλες οι πολυτέλειες του κόσμου χάνουν την αξία τους. Ελπίζω σύντομα να ταξιδέψετε κι εσείς σε ένα όμορφο νησί, να δημιουργήσετε αναμνήσεις και να περάσετε πραγματικά όμορφα με τους ανθρώπους που αγαπάτε. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν και αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και να τσεκάρετε το επόμενο βίντεο. Ως τότε, κουπί.